περάσει κανένας, δεν θα περάσει κανένας. Μάμα, νάτος, αδερφέ. Σε μένα μιλάς? Βλέπεις κανέναν άλλο δίπλα σου? Ναι, εσύ δεν βλέπεις. Ποιον ρε? Άστο φίλε, γεια σου. Ρε εσύ περίμενε λίγο. Τι θες Μάκη? Οπα, πού το ξέρεις το όνομά μου? Σου είπα. Βλέπω πράγματα που δεν βλέπουν οι άλλοι. Ναι, να σου πω λίγο. Πες. Έχω ένα πρόβλημα. Έχεις ξεγελάσει το θάνατο και έχεις παγιδευτεί μέσα στα καταστήματα, το έχω, το ξέρω. Όχι ρε, μια χαρά είμαι εδώ. Όλα τα έχει. Αλλού είναι το πρόβλημα. Η ψυχή σου δεν θα βρει γαλήνη μέχρι το σώμα σου να μπει στο χώμα. Μια χαρά είναι και η ψυχή μου και το σώμα μου. Τότε τι πρόβλημα έχεις? Ρε φίλε, είναι μια κοπέλα που περνάει κάθε μέρα από εδώ και έχω πάθει την πλάκα μου. Εγώ τι θες να κάνω, εγώ τι κάνω, εγώ τι θες να κάνω. Ρε φίλε, όλα τα έχει εδώ μέσα. Το ξέρω. Έρχομαι εδώ τις νύχτες, όταν τα πνεύματα ηρεμούν. Ρε φίλε, ξέρεις τι θέλω? Να πας εδώ παραδίπλα, να πάρεις ένα μπουκετάκι λουλούδια, όταν ξαναπεράσει να της το δώσω. Ευγενική χειρονομία. Ναι ρε, τι είμαστε, τίποτα ζόμπι? Θα το κάνω, κάτι άλλο? Όχι ρε, τα υπόλοιπα τα έχει όλα εδώ. Ποτά, προφυλάξεις, ξέρεις, παιχνιδάκια. Το ξέρω, γι' αυτό έρχομαι τις νύχτες. Ρε εσύ, τα λουλούδια ρε, ρε εσύ. Έχουμε γεμίσει τρελούς.